ιδέα ήταν αυτή, λαμπάκι, να έρθουμε στη θάλασσα. Είναι τόσο όμορφα. Θα μπορούσα να μείνω για πάντα εδώ. Αλλά μου φαίνεται ότι κάτι ετοιμάζεις εσύ. Σε ξέρω, τυχαία δεν με έφερες. Σωστά σκέφτεσαι, Μπαταριούλη. Δεν ήρθαμε τυχαία εδώ σε αυτή την όμορφη παραλία. Θέλω να κοιτάξεις γύρω σου στην αμμουδιά και να μου πεις τι βλέπεις. Βλέπω πολύ άμμο. Σωστά. Την άμμο παρατήρησε πριν από χιλιάδες χρόνια και ο αρχαίος Έλληνας φιλόσοφος Δημόκριτος και μίλησε για την ύλη. Την ύλη. Ναι, για τη δομή της ύλης. Δηλαδή? Εξήγησε από τι αποτελούνται τα σώματα γύρω μας. Γιατί αυτό που βλέπουμε δεν είναι πάντα αυτό που βλέπουμε μόνο. Οχ, τι είναι αυτά που μου λες? Σε χτύπησε ο ήλιος, μου φαίνεται κατακούτελα. Μη γελάς, μπερδεύτηκα εντελώς. Και συγγνώμη, όλα αυτά τι σχέση έχουν με το στατικό ηλεκτρισμό που υποτίθεται ότι θα συζητάγαμε σήμερα? Έχουν και παραέχουν. Όλα εξηγούνται με βάση τη δομή της ύλης. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Ας τα πάρουμε λοιπόν τα πράγματα με τη σειρά. Ο Δημόκριτος λοιπόν ήταν ο πρώτος που ισχυρίστηκε ότι η ύλη, ο κόσμος δηλαδή που μας περιβάλλει, αποτελείται από πολύ μικρά σωματίδια που δεν διαιρούνται. Τα σώματα αυτά τα ονόμασε άτομα, που σημαίνει αδιέρετα, και για να παρουσιάσει τη θεωρία του στους μαθητές του, ανέφερε ως παράδειγμα την άμμο. «Βλέπετε», τους είπε, «εκείνη την αμμουδιά. Από μακριά δίνει την εντύπωση απλωμένου σεντονιού, στερεού και συμπαγούς. Αν πάμε όμως κοντά, θα δούμε ότι αποτελείται από άπειρους μικρούς κόκκους άμμου. Ακριβώς λοιπόν όπως η παραλία είναι φτιαγμένη από ξεχωριστούς κόκκους άμμου, έτσι και όλα όσα υπάρχουν γύρω μας τα έχει χτίσει η φύση με μικρά, αόρατα σωματίδια, τα άτομα». Αυτά είπε ο Δημόκριτος στους μαθητές του. Μάλιστα. Αργότερα οι επιστήμονες ανακάλυψαν ότι το άτομο δεν είναι το πιο μικρό σωματίδιο, αλλά αποτελείται από ακόμα μικρότερα σωματίδια. Πω, έχω μείνει άφωνος. Έλα, ας μικρύνουμε κι εμείς να γνωρίσουμε τη δομή της ύλης. Οχ, πού είμαστε? Τι είναι όλα αυτά? Είμαστε μέσα σε ένα κόκκο άμμου και μπροστά μας είναι τα αμόρια, τα μεγαλύτερα σωματίδια της ύλης. Ας μικρύνουμε όμως κι άλλο για να γνωρίσουμε και τα άτομα. Πω, τα άτομα είναι ακόμα πιο μικρά και ακόμα πιο πολλά. Ναι, έλα τώρα να μπούμε μέσα σε ένα άτομο. Πλάκα έχει το άτομο. Είμαστε μέσα στον πυρήνα του ατόμου. Στον πυρήνα? Ναι, ο πυρήνας αποτελείται από τα πρωτόνια που έχουν θετικό φορτίο και τα νετρόνια που είναι ουδέτερα σωματίδια. Γύρω από τον πυρήνα του ατόμου, όπως βλέπεις, κινούνται τα ηλεκτρόνια που έχουν αρνητικό φορτίο. 1, 2, 3, 4, 5, 6 πρωτόνια, πολλά νετρόνια και 1, 2, 3, 4, 5, 6 ηλεκτρόνια. Τα πρωτόνια είναι ίσα με τα ηλεκτρόνια. Σωστά! Αυτό που παρατήρησες έχει μεγάλη σημασία για τη δημιουργία ή όχι στατικού ηλεκτρισμού. Δηλαδή? Να, όταν το άτομο έχει ίδιο αριθμό πρωτονίων και ηλεκτρονίων, τότε δεν είναι φορτισμένο και άρα δεν μπορεί να δημιουργηθεί στατικός ηλεκτρισμός. Όταν όμως το άτομο έχει περισσότερα ηλεκτρόνια, είναι φορτισμένο αρνητικά και δημιουργείται στατικός ηλεκτρισμός. Και αν έχει περισσότερα πρωτόνια, πάλι είναι φορτισμένο και δημιουργείται στατικός ηλεκτρισμός, αλλά αυτή τη φορά είναι φορτισμένο θετικά, αφού τα πρωτόνια είναι περισσότερα από τα ηλεκτρόνια. Και τώρα που έχει περισσότερα νετρόνια? Αυτό δεν μας ενδιαφέρει,
γιατί τα νετρόνια είναι ουδέτερα σωματίδια. Δεν έχουν δηλαδή ούτε θετικό ούτε αρνητικό φορτίο. Είναι λίγο δύσκολο. Ας δούμε κάτι για να το καταλάβεις καλύτερα. Έχουμε μπροστά μας ένα μάλινο πουλόβερ που υποθετικά μπορούμε να δούμε το θετικό φορτίο των πρωτονίων και το αρνητικό φορτίο των ηλεκτρονίων. Να και δύο μπαλόνια που είναι φορτισμένα θετικά. Έχουν δηλαδή περισσότερα πρωτόνια. Πολύ σωστά, μπαταριούλη. Τώρα τρίβουμε το κίτρινο μπαλόνι πάνω στο μάλινο πουλόβερ και βλέπουμε Τα ηλεκτρόνια να πηγαίνουν στο μπαλόνι. ακριβώς, να φορτίζεται δηλαδή αρνητικά. Για πλησίασε τώρα, μπαταριούλη, το ένα μπαλόνι με το άλλο. Αχά, κολλάνε μεταξύ τους. Ναι, γιατί όταν δύο σώματα έχουν διαφορετικό φορτίο, το ένα δηλαδή είναι θετικά φορτισμένο και το άλλο αρνητικά, τότε έλκονται. Για τρίψε και το άλλο μπαλόνι στην μπλούζα. Πάλι φεύγουν τα ηλεκτρόνια και πηγαίνουν στο μπαλόνι. Φυσικά, τα ηλεκτρόνια, επειδή είναι έξω από τον πυρήνα, μπορούν και μετακινούνται πιο εύκολα. Για προσπάθησε τώρα να πλησιάσεις τα δύο μπαλόνια. Ωχ, δεν γίνεται, απομακρύνονται. Ακριβώς, όταν δύο σώματα έχουν Όμοιο φορτίο, τότε αποθούνται. «Μπράβο, μπαταριούλη, το κατάλαβες τέλεια». Σε ευχαριστώ, λαμπάκι. Αν δεν είχα και σένα, δεν θα ήξερα τίποτα από όλα αυτά. Πολύ χαίρομαι που σε βοήθησα. Τι λες τώρα, γυρνάμε πίσω στην όμορφη μας την παραλία? Ναι, βέβαια, μπορούμε τώρα να φύγουμε από το Μόριο. Λαμπάκι, έχω όμως και μια άλλη απορία. Για πες μου. Στην καθημερινή μας ζωή, πού υπάρχει ο στατικός ηλεκτρισμός? Τον συναντάμε πολύ συχνά. Για παράδειγμα, ο κεραυνός δημιουργείται από το στατικό ηλεκτρισμό. Ναι, βέβαια, μου το εξήγησες αυτό, αλλά και πού αλλού? Πολλές φορές, λόγω της τριβής, έχει το σώμα μας φορτιστεί χωρίς να το ξέρουμε. Και μόλις αγγίξουμε κάτι, νιώθουμε ένα τίναγμα και πεταγόμαστε. Αυτό είναι στατικός ηλεκτρισμός. Α, ναι, αυτό το έχω πάθει αρκετές φορές τώρα που το λες. Ή όταν χτενιζόμαστε και ξαφνικά αρχίζουν και πετάνε τα μαλλιά μας προς τα πάνω. Ναι, και έχει πολύ πλάκα. Τελικά, ο στατικός ηλεκτρισμός υπάρχει παντού γύρω μας. Ακριβώς. Λοιπόν, τι λες τώρα, γυρίζουμε στο σπίτι? Ναι, νομίζω πως είναι ώρα.